θέλεις αυτή. Σηκωχώρα που σε κουρίνω, σε κάνω, σε φτεβαίνει τουρκικό. Σε φτεβαίνει τουρκικό. Τρελογία μου, θα σου τηγανίσω ψάρια με πατζάντα σκορδάκια. Να ανοίγω το κορμίσο, να ανοίγω το κορμίσο, Μια Μαγδαληνή λέγει προς τον Κύριο. Έλα, Σουζάνα, την ευλογία μου. Έλα, Σουζάνα, ναι, μια κοινωνία. Αυτό είναι. Τέλος του Χαϊτή, απόψε να με πας. Για δικό μου και τα πάντα.